Ονομάζομαι Χαράλαμπος Γρυβοκοστόπουλος και είμαι περήφανος κάτοικος της Τριφυλίας μας. Είμαι μέλος πολύτεκνης οικογένειας. Είχα δύο άξιους γονείς, τον Παναγιώτη και τη Χριστίνα. Δύο πρότυπα ανθρώπων που με έμαθαν να αγωνίζομαι για αυτά που αγαπάω. Από την ενηλικίωσή μου έως και σήμερα δίνω μάχες για τον τόπο μου, με παρεμβάσεις στον αγροτικό τομέα, την υγεία, την ασφάλεια και τον τουρισμό, με μοναδικό στόχο την εξωστρέφεια της Τριφυλίας. Εργάζομαι στην Κυπαρισία στον τομέα της εστίασης, ως Executive Chef. Βρίσκομαι στην κρίση σας ως υποψήφιος Δημοτικός Σύμβουλος με το συνδυασμό Τριφυλία Πρωταγωνίστρια με επικεφαλής τη δικηγόρο και σημαντική αυτοδιοικητική παρουσία, με ενεργή δράση και αγάπη αποδεδειγμένη για τον τόπο μας, τη Χάιδο την Παναγιωτοπούλου. Αυλώνα, Τρυπίλα, Αετός, Κυπαρισία, Φιλιατρά, Γαργαλιάνη. Μία γροθιά για το μέλλον. Είμαστε αδέρφια και όχι εχθροί. Τα προβλήματα εξαιτίας απουσίας σχεδιασμού και διοίκησης τεράστια. Έχω ως προσωπικό στοίχημα και σε αυτό ενώνουμε δυνάμεις με τη Χάιδο, ώστε να επιστρέψουν οι νέοι που έφυγαν για μια ευκαιρία στο όνειρο. Διότι εδώ ο τόπος μας δεν μπόρεσε να αντέξει τα ίδια του τα παιδιά. Αν και ο αρχικός στόχος της Δημοτικής Αρχής ήταν υψηλός, η Τριφυλία σήμερα δεν πήγε βήματα μπροστά, αλλά παρέμεινε στάσιμη στα χαρτογράφητα νερά του μαρασμού και της μιζέριας. Δεν μηδενίζουμε τίποτα, ούτε περιμένουμε στη γωνία κανέναν. Δεν είναι όμως επιτυχία να παρουσιάζουμε τα αυτονόητα ως μεγάλα και ως επιτυχημένα. Προτεραιότητές μας. Σύγχρονος ψηφιακός Δήμος. Επιδιώκω να συμβάλλω στην πράσινη μετάβαση και ενεργειακή αναβάθμιση της Τριφυλίας. Εξωστρέφεια. Στήριξη των αγροτών με δέσμη μέτρων και ανάδειξη του τουριστικού προϊόντος, δίνοντας έμφαση στην ανάδειξη της πολιτιστικής μας κληρονομιάς με ένα σύγχρονο, παραγωγικό και αναπτυξιακό brand name. Ο πολιτισμός ως κορμός για την ανάπτυξη. Σύνδεση του αγροτικού και θρησκευτικού τουρισμού. Κοινωνική πολιτική. Στήριξη των ευάλωτων συμπολιτών μας με δομές όπως κοινωνικό φαρμακείο και ιατρείο και αναβάθμιση και στελέχωση του προγράμματος βοήθειας στο σπίτι με λειτουργικές παρεμβάσεις. Υγεία. Ενέργειες για αναβάθμιση και στελέχωση ιατρικού και νοσηλευτικού προσωπικού καθώς και υλικοτεχνικού υλικού. Είναι ανάγκη τα κέντρα υγείας Φιλιατρών και Γαργαλιάνων να συντηρηθούν και να στελεχωθούν με βασικές ειδικότητες. Η γενιά μας οφείλει να παλέψει για τον τόπο. Ήμουν πάντα εδώ και συνεχίζω γιατί το χρωστάω στον πανέμορφο τόπο μας. Από εδώ, την πλατεία Καποδιστρίου, με φόντο το Μνημείο Πολιτισμού, το Βενετσιάνικο Συντριβάνι, που δείχνει ότι τα Φιλιατρά και η ευρύτερη περιοχή της Τριφυλίας μας ακτινοβολούσαν αναπτυξιακά, πολιτιστικά, πνευματικά και κοινωνικά. Από εδώ, το δεύτερο κέντρο θερμοκηπιακής κάλυψης στην Ελλάδα. Συνεχίζουμε το δύσκολο αλλά εφικτό ταξίδι της αναγέννησης της Τριφυλίας. Για να αλλάξουμε σελίδα στο Δήμο Τριφυλίας χρειαζόμαστε ενωμένες πόλεις και ενωμένους πολίτες. Η Τριφυλία δεν μας χρωστάει τίποτα. Όλοι εμείς τις χρωστάμε. Σε αυτή την Τριφυλία μεγαλώσαμε, δυσκολευτήκαμε και ορθοποδήσαμε. Σε αυτή την Τριφυλία, στην Τριφυλία της εξωστρέφειας και της ανάπτυξης, επιδιώκουμε να ζούμε με αισιοδοξία και πραγματική προκοπή. Συμπλέω σε αυτή τη μεγάλη μάχη μαζί με τη Χάιδο Παναγιωτοπούλου, μια σημαντική αυτοδιοικητική προσωπικότητα που επιδιώκει να αλλάξει φιλοσοφία διοίκησης στο Δήμο, μαζί με μια νέα και ανανεωμένη δημοτική σύνθεση που επιδιώκει να τα κάνει όλα αλλιώς.